It rained the whole day, spent at his lover's grave. Said his goodbyes to her family and friends. Packed his things in a rusted car, rode off in the rain. He came upon a church in ruin with an old man. Καλησπέρα. Ποιοι είναι λοιπόν οι πρωταγωνιστές, πώς τους αναγνωρίζεις και γιατί τους επιλέγεις? Κυκλοφορούν ανάμεσά μας ή μήπως ζουν ξεχωριστά, έχουν τίτλους και ρόλους πολύπλοκους? Με αυτή την απορία ξεκινώ κάθε χρόνο την εκπομπή. Γιατί είναι εύκολο να παρασυρθείς και να πιστέψεις ότι οι πρωταγωνιστές είναι αυτοί που ποζάρουν στην πρώτη γραμμή. Αλλά αυτό είναι σπάνιο. Πρωταγωνιστές για μένα είναι οι άνθρωποι που δεν σταματούν στα εμπόδια. Που δεν το βάζουν στα πόδια δηλαδή. Με αυτές τις σκέψεις άκουσα την ιστορία του Δημήτρη στα τέλη του καλοκαιριού. Και δεν είμαι μόνος, μου είπε. Έλα να γνωρίσεις την Ελένη της δραματικής. Τον Γιάννη τον πρόεδρο. Τον ποδηλάτη που έχει βρει τον τρόπο του με τις ανηφόρες. Και όταν τους γνώρισα είπα, με αυτούς θα ξεκινήσω φέτος την εκπομπή. Ελάτε, πάμε να πούμε στον κόσμο την ιστορία σας. Όταν μου είπε ο γιατρός ότι δεν υπήρχαν άλλα φάρμακα, άλλες αντιβιώσεις, εκεί επαναστάτησα. Έγραψα και ένα τατουάζ, διένει τη Νιάρ, το τέλος είναι κοντά, και πήγα στη Μύκονο να τα ζήσω όλα. Οι άντρες? Στη ζωή μου, σχέσεις, δύσκολο κομμάτι. Το έλεγες? Το λες? Να, δεν γινόταν να μην το πεις. Ανατιτράμινο μπαίνεις, που λες ότι πας. Έχω σχέση μόνη μου βασικά τα τελευταία 10 χρόνια. Από τις αρχές της είχα πει τι έχω και το δέχτηκε πολύ καλά. Με έχει βοηθήσει αρκετά σε όλο αυτό. Οι αληθινοί πρωταγωνιστές είναι αυτοί που είναι μες στα νοσοκομεία, όχι εγώ. Είμαι η Ελένη. Το πρόβλημά μου διαγνώστηκε 2 χρονών ήμουνα. Η ανησυχία των γονιών μου ήταν πάρα πολύ μεγάλη, αφού το προσδόκιμο όριο της ζωής ήταν 10 χρονών, αλλά τώρα είμαι 33. Οπότε οι εξελίξεις στην επιστήμη αλλάζουν τα δεδομένα. Είναι αλήθεια ότι τα επόμενα 10 χρόνια παίζονται όλα? Δηλαδή θα έχουμε πολλά φάρμακα για την πλήρη αποθεραπεία από αυτήν την αρρώστια? Σαφώς η επόμενη δεκαετία θα είναι σαφώς πιο καθοριστική από ό,τι ήταν η προηγούμενη. Αλλά μην ξεχνάμε, είπαμε, ότι η νόσος δεκαετία με δεκαετία βελτιώνεται και βελτιώνεται το προσδόκιμο επιβίωσης. Αυτό σημαίνει ότι και τα ήδη υπάρχοντα σήμερα φάρμακα είναι αποτελεσματικά, αρκεί να το καταλάβει ο ασθενής και να ακολουθεί τις οδηγίες που χρειάζεται. Το σισμανόγλιο είναι η κρυφή πλευρά της ζωής μου. Έρχομαι ανά 4 μήνες και εντάξει, πολύ γνωστοί και φίλοι θα σοκαριστούν, γιατί οι περισσότεροι δεν το ξέρουν. Όχι ότι το έκρυβα, απλά δεν το λέω σε όλους. Ground control to Major Tom. Ground control to Major Tom. Take your protein pills and put your helmet on.
Στην Ευρώπη ποιο είναι το προσδόκιμο? Πιστεύετε σήμερα ότι ο μέσος όρος επιβίωσης έχει φτάσει στα 36 με 37 χρόνια. Και το προσδόκιμο επιβίωσης στην Ελλάδα πόσο είναι? Εγώ πιστεύω ότι έχουμε φτάσει τα 29-30. Γιατί έχει τόσο μεγάλη διαφορά στην Ελλάδα σε σχέση με την Ευρώπη? Ναι, εκείνο που θα θέλαμε εμείς να βελτιώσουμε είναι να υπάρχουν ειδικά κέντρα εξειδικευμένα με γιατρούς εξειδικευμένους στην νόσο, για να μπορέσει το προσδόκιμο πιθανόν να καλύψει αυτό το μικρό χάσμα που υπάρχει μεταξύ Ελλάδας και υπολείπων χωρών Δυτικής Ευρώπης και Βόρειας Αμερικής. The stars look very different today. For here... 15 χρόνια μπαίνω-βγαίνω στα νοσοκομεία και παράλληλα κάνω τη ζωή μου. Έχω σπουδάσει, έχω δουλέψει, έχω κάνει πολλά πράγματα. Δεν ήθελες να σε λυπούνται, γι' αυτό δεν το έλεγες? Ναι, η λύπηση είναι ένα μεγάλο κομμάτι το οποίο δεν θέλεις να συμβαίνει αυτό το πράγμα. Δεν θέλεις να σε λυπούνται. Και δεν ήθελα ποτέ να με λυπούνται. Οι άντρες? Στη ζωή μου, σχέσεις. Δύσκολο κομμάτι. Αλλά όχι λόγω της σκιστικής, λόγω της προσωπικής μου πλευράς. Το έλεγες? Το λες? Να, δεν γινόταν να μην το πεις. Ανατετράμινο μπαίνεις, που λες ότι πας. Η ζωή ενός ατόμου με κιστική ένωση δεν είναι τόσο απλή. Για να ζήσει πρέπει να αγωνίζεται καθημερινά. Και όταν λέω να αγωνίζεται καθημερινά, θα πρέπει να κάνει 2 με 3 φορές την ημέρα φυσιοθεραπεία του αναπνευστικού, η οποία διαρκεί περίπου μισή ώρα κάθε φορά. Πρέπει να κάνει εισπνοές φαρμάκων πρωί, βράδυ, άλλα 20 λεπτά. Και επιπλέον θα παίρνει και μια χούφτα φάρμακα. Άρα αυτό που κάνουμε εμείς το πρωί και πλυνόμαστε και ξυριζόμαστε, αυτό το πράγμα είναι υποχρεωμένα να διαθέτουν κάθε μέρα από τη ζωή τους 3 ώρες, και αυτές οι 3 ώρες είναι για να φροντίσουν την υγεία τους, για να ζήσουν. Πώς υπήρξε μέσα? Είναι 8 μήνες στην εισαγωγή μου. Τι περιμένεις? Περιμένω να βρω κέντρο. Έχω στείλει σε 3 κέντρα. Το πρώτο με καταργήσανε. Στο δεύτερο δεν μου απαντήσανε καθόλου. Και τότε που περιμένω. Κέντρα μεταμόσχευση. Ναι. Και αν δεν μας συνταχθούν για αυτό, πάμε σε άλλα. Όλη μέρα σου εξηγόμεσαι? Ναι, πλέον ναι. Τελευταία 1,5 χρόνο. Με συνέχεια. Εντάξει, όσο μπορώ να περπατήσω. Αυτό. Μονίμως εδώ πέρα. Με τη μαμά. Οι γονείς έχουν πάρει στη σταδία με τα παιδιά τους. Ο μπαμπάς είναι πάνω με τον αδερφό. Ελπίζω να έχεις σύντομα καλά νέα. Είστε καλά. Είστε καλά. Γεια σας. Αυτό στον αγώνα τον δίνει καθημερινά μόνος του. Εκτός το ότι 1 με 2 φορές τουλάχιστον το χρόνο μπαίνει στο νοσοκομείο για να κάνει ενδοφλέβη αγωγή. Άρα το άτομο που πάσχει από την λογιστική είναι σαν ένα ναυαγό που παλεύει, κολυμπάει, βλέποντας στο βάθος την παραλία και αγωνίζεται να φτάσει. Και δεν πρέπει να χαλαρώσει, να μείνει, να σταματήσει. Γιατί αν τυχόν σταματήσει ή δεν κάνει αυτά που πρέπει, το κύμα θα τον απομακρύνει από την ακτή και θα τον ρουφήξει η θάλασσα. Έχεις περάσει την βράδια κλαίγοντας?
Πολλά. Ειδικά όταν σε κυριεύει ο φόβος του θανάτου. Απλά μεγαλώνοντας... Διαψεύδεις το θάνατο. Κάπως έτσι, ναι. Ο θάνατος πάντα είναι απειλή. Είτε για μένα, είτε για σένα, είτε για τον δίπλα. Απλά εγώ γνωρίζω και είναι σημαντικό. Πρόβλημα επιβίωσης σαφώς αποτελούν οι λοιμώξεις του αναπνευστικού. Η καταστροφή του αναπνευστικού, όσο και να προσπαθεί ο ασθενής, είναι, ας το πούμε, νομοτελειακή. Δηλαδή κάποτε θα επέλθει, κάποτε θα γίνει. Άρα κάποια στιγμή μεταμόσχευση. Οπότε μοιραία, σαν τελευταίο όπλο, είναι η μεταμόσχευση πνευμόνων. Πράγμα το οποίο έχουμε δυσκολίες στην Ελλάδα για τη μεταμόσχευση πνευμόνων, για τον απλό λόγο ότι δεν γίνονται εδώ. Οπότε μοιραία καταφεύγουμε σε κέντρα του εξωτερικού, τα οποία είτε παρακαλώντας είτε με διαπροσωπικές γνωριμίες και το ένα και τ' άλλο προσπαθούμε να μας μεταμοσχεύσουν ασθενείς μας. Τώρα θα βλέπουμε ό,τι βλέπεις. Εντάξει, Νιώθω καμεραμάν. Ωραία. Πάμε. Αγαπημένος ρόλος, Blanche. Ελπίζω να μην μου τα παίρνετε αυτά. Ναι, θα ήθελα να παίξω θέατρο, τι? Έχω παίξει στο θέατρο. Δεν είχα λείψει ούτε μια μέρα. Πόσο καιρό? 3 χρόνια που ήμουν στη σχολή. Έμπαινα Χριστούγεννα Πάσχα μέσα, ακριβώς για να μην χάσω ούτε μια μέρα από τη σχολή. Στο νοσοκομείο έχω φύγει, μπαταρισμένο το χέρι και εκεί πάω. Γιατί τα κάνεις παράλληλα. Δεν σημαίνει 15 μέρες, 12 στο νοσοκομείο, τέλος η ζωή. Κάνεις και άλλα πράγματα. Ήσουν διακοπές. Ήμουνα διακοπές, πόσες φορές έχω φύγει διακοπές. Γιατί πού είσαι ρε Λένη? Διακοπές. Δεν ξέρω κι εγώ πού. Ωραία. Έλα βρε Λένη. Λοιπόν, πάμε να διαβάσουμε λίγο. Και τότε κατάλαβα. Και τότε κατάλαβα. Με το πιο σκληρό, το πιο άδικο τρόπο. Είναι μονόλογος, δεν είχα σκεφτεί τόσο πολύ. Τα έλεγα, ήθελα να πω για τη ζωή μου, γιατί κοβλάρω μπρος στις κάμερες. Θα βιώσω, με τι να κάνεις. Μπαίνω, κάνω το ρεκτιφιέ μου, βγαίνω και είμαι καλά. Έτσι. Και όμως είναι φυσιολογικό για μένα το νοσοκομείο. Πολύ. Σε ένα ίδιο νόμισμα, στο ίδιο νόμισμα υπάρχουν 2 πλευρές και εγώ είμαι μία και υπάρχει η άλλη που είναι παιδιά που χαροπαλεύουν πάνω. Άλλα πάνε καλά, άλλα πάνε πιο άσχημα, άλλα καταλήγουνε. Με βλέπετε τώρα καλά, αύριο μπορεί να μην είμαι καλά και άλλα παιδιά πάνω δεν είναι καλά. Είναι άσχημη αρρώστια και κρυφή και ελπίζω με την εκπομπή να τη μάθει ο κόσμος και να βελτιωθούν οι συνθήκες ζωής των παιδιών που βρίσκονται μέσα στο νοσοκομείο και σε αυτά που είναι ξεχασμένα στο σπίτι τους.
Ευτυχώς το τελευταίο διάστημα έχει γίνει μια προσπάθεια από όλους μας να έχουμε μια καλύτερη ποιότητα ζωής μέσα στο νοσοκομείο, γιατί τα δωμάτια πριν ήταν άθλια. Είχαμε κοινό μπάνιο με κόσμο που δεν έπρεπε να ήμασταν μαζί, γιατί εμείς πρέπει να κρυβόμαστε από τα μικρόβια. Και αυτό είναι μια εξέλιξη για μένα. Αλλά χρειάζονται και άλλα πολλά πράγματα. Να φτάσουμε σε προδιαγραφές ευρωπαϊκές, αν θέλουμε να λεγόμαστε Ευρώπη. Για τη ζωή θα μιλήσουμε, για το θάνατο. Μαζί δεν πάνε αυτά. Γεννιόμαστε και να πεθάνουμε. Κάπως έτσι δεν πάει. Θα πάρουμε από την αρχή. Πότε μαθαίνεις για την αρρώστια? Εγώ τα μάθα στα 8. Υπό καλές συνθήκες κάποιο παιδί μπορεί να τα μάθει και τους πρώτους μήνες ζωής του. Όσο πιο νωρίς λένε οι γιατροί, τόσο καλύτερα. Σίγουρα έχεις έναν αγώνα για να κρατήσεις τον οργανισμό σου όσο μπορείς καλύτερα. Οπότε όσο πιο νωρίς ξεκινήσεις, έχεις κερδίσει πολλά. Εσύ πότε το μαθαίνεις, πότε έρχεσαι αντιμέτωπος με την αλήθεια? Στο γυμνάσιο θεωρητικά που άρχισα να ψάχνω τι είναι αυτή η πάθηση και τι συνέπειες έχει και ότι έχει χαμηλό όρο ζωής, και αρχίσεις και κάνεις κέρυες ερωτήσεις στους γιατρούς που κάποιοι δεν μπορούν να μην σου απαντήσουν. Θα στα πούνε όπως είναι οι γιατροί. Τι απαντούν δηλαδή οι γιατροί σε ένα παιδί γυμνασίου? Αποφεύγουν να σου πούνε ότι έχεις όρια ζωής, αλλά όταν το ρωτήσεις και τους πεις υπάρχει περίπτωση αυτή, δεν μπορούν να στο αρνηθούν και σου λένε ότι μπορεί να φτάσει μέχρι τα 20. Και έχεις μεταπτώσεις? Θα τα κάνω όλα μέχρι δεν κάνω τίποτα? Μέχρι να οριμάσω και να το διαχειριστώ ήταν έτσι. Ήταν για ποιο λόγο να τα κάνω όλα, για ποιο λόγο να ξυπνάω το πρωί, για ποιο λόγο να δουλέψω, για ποιο λόγο να σπουδάσω, εφόσον η ζωή είναι μικρή. Απ' την άλλη, όταν αρχίσεις και το διαχειρίζεις και το οριμάζεις, βλέπεις ότι μπορεί να είναι και ένα δώρο. Δώρο? Για εξήγησέ μου το αυτό. Όταν ξέρεις την άλλη μέρα ότι μπορεί να πεθάνεις, βλέπεις τον κόσμο αλλιώς. Τη μητέρα σου δεν θα την βρίσεις, θα κοιτάξεις να απολαύσεις την κάθε στιγμή, γιατί όταν δίνεις κάτι, το δίνεις ολοκληρωτικά και δεν το δίνεις ψεύτικα, είσαι εντελώς αληθινός. Δεν έχεις ανάγκη το ψέμα. Δεν είναι δώρο να τα βλέπεις όλα αληθινά. Και επανασταθείς πότε? Εγώ επαναστάθησα στα 20. Όταν μου είπε ο γιατρός ότι δεν υπήρχαν άλλα φάρμακα, άλλες αντιβιώσεις, και επαναστάθησα. Έγραψα και ένα τατουάζ, διένει τη Σνιάρ, το τέλος είναι κοντά, και πήγα στη Μύκονο να τα ζήσω όλα. Να ζήσω τη νύχτα, να ζήσω τα πάντα. Τι εννοούσε ο γιατρός, δεν υπάρχουν άλλα φάρμακα? Είχα αποκτήσει ανθεκτικότητα στα αντιβιωτικά, οπότε δεν με πιάνανε πλέον. Για περιέγραψε μου τη ζωή σου τότε. Τότε έπεσα με τα μούτρα στη νύχτα, μ' άρεσε, όπως άρεσε και όλους τους συνομιλικούς μου, και τη ζήσαμε στα άκρα. Όταν λέμε στα άκρα, δουλειά στο beach bar το απόγευμα, το βράδυ στο νυχτερινό μαγαζί,
και σε ρία αυτό μπορεί να πήγαινε και 90 μέρες. Και πώς αντιδρά ο οργανισμός στη Μύκονο? Στην αρχή παραδόξως καλυτέρευσα. Είτε λόγω αλλαγής περιβάλλον, είτε το κολύμπου που έκανα. Στην αρχή άντεχα και ήμουν εντάξει. Με την πάρα των χρόνων όμως άρχισα και έπεφτα. Αλλά εγώ ήθελα να συνεχίσω. Οπότε είτε το παριζόμουν, είτε έπαιρνα φάρμακα για να μπορέσω να είμαι στο πόστο μου και να είμαι σαν όλους τους άλλους. Μέχρι που έφτασε κάποια στιγμή που τα πρωινά έπρεπε να μπαίνω στο οξυγόνο στο τοπικό νοσοκομείο για να μπορέσω το βράδυ να αντέξω. Οπότε έπρεπε να αλλάξω τρόπο ζωής. Και φαίνεις τη Μύκονο και έρχεσαι στην Αθήνα. Ναι. Πιο συνειδητοποιημένος. Πιο αποφασισμένος. Αρχιτεκτονική. Επίβλεψη το πρωί, σχολή ταυτόχρονα και πιο ενεργή συμμετοχή και δράση στο σύλλογο για την πάθηση. Αυτό τι είναι? Είναι μια ανάγκη να είσαι μαζί με άλλα παιδιά που έχουν αυτή την αρρώστια? Ή πιστεύεις ότι κάτι θα βγάλεις από αυτή την δράση? Αυτό που ανακάλυψα εγώ είναι ότι τα παιδιά δεν φεύγανε από την πάθηση. Φεύγανε από το ότι δεν υπήρχε κοινή γραμμή απαιτήσεων. Πέρσι ο Γιώργος δεν είχαμε κρεβάτι στο Σωτηρία, οπότε πήγε σε το τοπικό νοσοκομείο όπου κατέληξε. Και το καλοκαίρι η Μαρία πήγε για δικό της θέμα σε άλλο νοσοκομείο. Δεν ξέραν να το χειριστούν οι γιατροί και τη χάσαμε. Οπότε θεώρησα απολύτως αναγκαίο να συγκροτηθούμε για να μπορούμε να ζητάμε αυτά που χρειαζόμαστε. Για μίλησέ μου λίγο για το σύλλογο. Τι έχετε καταφέρει? Έχουμε καταφέρει πράγματα που δεν είχαν γίνει εδώ και 30 χρόνια. Για πες. Πάθηση. Την προηγούμενη εβδομάδα κάναμε πρώτη φορά πανελλήνια σύσκεψη γιατρών για την κυστική ένωση. Αυτό δεν είχε γίνει ποτέ. Να μαζευτούν δηλαδή όλοι οι γιατροί σε ένα τραπέζι να βρούμε λύσεις. Εγώ προσωπικά όταν έχω τόσους γιατρούς δίπλα μου που ασχολούνται με την κυστική, δεν φοβάμαι καθόλου. Έτσι. Και αυτό θέλουμε να μεταδώσουμε και στους ασθενείς. Τώρα θέλουμε να δούμε, να ακούσουμε 10 μυαλά, 10 ιατρικά μυαλά που έχουν την εμπειρία. Και πιστεύω αυτό θα είναι και το όπλο μας να προχωρήσουμε στην Ελλάδα που θα τη χαρακτήριζα μεσαίωνα στην κυστική. Στο χωριό μου υπάρχει παιδί με κυστική ένωση. Στο χωριό της μάνας μου υπήρχε παιδί με κυστική ένωση. Ένας φίλος μου από τα παιδικά χρόνια στο κάτω Κουγκαπί που παίζαμε μαζί, κλέφτες και αστυνόμους, είχε παιδί με εινοκυστική. Η γυναίκα μου που είναι από τα Αγρίνιο, στο χωριό της υπάρχει παιδί με εινοκυστική. Άρα η εινοκυστική, παρόλο που δεν την ξέρουμε τόση, είναι παντού χωμένη και από κάπου ξετρυπώνει. Η εινοκυστική, Πουλεσταύρο, είναι το συχνότερο κληρονομικό νόσημα κακής πρόγνωσης της λευκής φυλής. Στην Ελλάδα δεν το ξέρουμε τόσο όσο ξέρουμε τη μεσογειακή ανεμία. Η μεσογειακή ανεμία πια όμως υπάρχει πρόληψη, ενώ αντιθέτως στην εινοκυστική η πρόληψη της νόσου ελέγχοντας με DNA τους γονείς δεν μπορεί να είναι 100% ασφαλής. Απλώς μειώνει την πιθανότητα να αποκτήσουν ένα παιδί με κυστική ένωση. Όταν γεννηθεί ένα παιδί με εινοκυστική και οι δύο γονείς του είναι φορείς. Οι φορείς είναι υγιείς, δεν πάσχουν. Η συχνότητα της νόσου υπολογίζεται στο 5%. Δηλαδή, 1 στους 20, 1 στους 25 είναι φορέας της νόσου. Να το πω πιο απλά. Αν πούμε ότι έχουμε ένα λεωφορείο που έχει 40 με 50 άτομα μέσα, οι δύο θα είναι φορείς. Και αν αυτοί οι δύο έχουν ερωτευτεί μέσα σε αυτό το λεωφορείο, έχουν 25% πιθανότητα να κάνουν ένα κοπέλι που θα έχει εινοκυστική. Δηλαδή, θα χτυπήσει την πόρτα τους η εινοκυστική. Όταν ξεκίνησα να ασχολούμαι με την εινοκυστική από το 1990, τα παιδιά όλα πέθαναν στο παιδιατρικό νοσοκομείο. Είχαμε ένα μέσο χρόνο επιβίωσης γύρω στα 8 χρόνια. Σήμερα λίγα παιδιά πεθαίνουν στο παιδιατρικό νοσοκομείο. Μεταφέρονται στο τμήμα ενηλίκων, τελειώνουν το πανεπιστήμιο, ψάχνουν για δουλειά, αγωνίζονται, γεύονται τον έρωτα, την αγάπη
και όλα αυτά τα πράγματα που δίνουν νόημα στη ζωή. Πόσους ενήλικες ασθενείς υπολογίζουμε ότι έχουμε στην Ελλάδα? Είναι γύρω σε 600, 700, άντε 800 ασθενείς. Και για όλους αυτούς τους ασθενείς πόσες κλίνες έχουμε πανελληνίως? Εγώ πιστεύω ότι πάνω από 20 δεν θα έχουμε. Άρα έχουμε μεγάλη έλλειψη κρεβατιών. Έχουμε μεγάλη έλλειψη κλινών, κρεβατιών, γιατί δεν υπάρχουν αναπτυγμένα κέντρα, τουλάχιστον για τους ενήλικες, σε μεγάλες πόλεις, δηλαδή ας το πούμε να υπάρχει ένας αντίπαλος της Αθήνας. Δηλαδή να ξέρουμε ότι έχουμε άλλες 10 κλίνες στη Θεσσαλονίκη, η οποία είναι εξίσου μεγάλη πόλη με όλη την περιφέρειά της. Να πούμε ότι έχουμε 5 κλίνες, ξέρω εγώ, στη Λάρισα, 5-7 στα Γιάννενα, 5 στην. Δηλαδή εκεί τουλάχιστον που υπάρχουν πανεπιστημιακές κλινικές, να υπήρχε και μια μονάδα ενηλίκων κυστικής σύνοσης, η οποία θα μπορούσε να δούλευε παράλληλα με μια παιδιατρική, αν υπήρχε εκεί. Το νοσοκομείο παιδών είναι ένα κομμάτι της οικογενειακής μας ζωής, περισσότερο από ό,τι συμβαίνει στις συνηθισμένες οικογένειες. Από 6 μηνών οι δίδυμες κόρες μου, η Άννα και η Δήμητρα, διαγνώστηκαν με κυστική ίνωση. Από τότε μπήκαμε σε ένα δύσματο μονοπάτι, σε έναν ιερό πόλεμο θα το έλεγα. Τα παιδιά είναι καλά, ζουν μια πολύ φυσιολογική ζωή με το σχολείο τους, είναι στην 4η Δημοτικού, με τα αθλήματά τους, με τους φίλους τους, με τα πάρτι τους. Με τη διαφορά ότι από πίσω υπάρχει ένα παρασκήνιο ιατρικής φροντίδας. Στην ηλικία που είναι, σχετικά πρόσφατα τους έχουμε κάνει μια ενημέρωση ότι πάσχουν από το νόσημα. Δεν μπορούν να αντιληφθούν βέβαια πλήρως τη σοβαρότητά του. Ξέρουν ότι πρέπει να προσέχουν φυσικά από μωρά. Και σιγά σιγά ο στόχος είναι να αντιληφθούν όλο και περισσότερο την πραγματικότητα, με σκοπό να μπορούν να τη διαχειριστούν όσο γίνεται καλύτερα. Είναι πολύ σημαντικό να μπορούν να τη διαχειριστούν μόνες τους κάποια στιγμή. Από αυτό θα εξαρτηθεί κυρίως η πορεία τους στο μέλλον. Το πώς θα το διαχειριστούν μόνες τους όταν θα αρχίσουν να είναι μόνες τους. Ισχύει και σε αυτή την αρρώστια ότι η παραίτηση οδηγεί πιο γρήγορα στο θάνατο? Να σας το πω διαφορετικά. Ένας ασθενής που κάνει ό,τι του λέτε, αλλά είναι σπίτι του και στο νοσοκομείο, με έναν ασθενή που κάνει ό,τι του λέτε, αλλά συνεχίζει και τη ζωή του, ποιος θα ζήσει περισσότερο? Σαφώς και ένα μεγάλο φοβερό πρόβλημα είναι το πρόβλημα το ψυχολογικό. Τα παιδιά αυτά από την ώρα που αντικρίσαν τον κόσμο που είδαν τις φάτσες πέρα από των γονιών τους, του γιατρού και πιθανόν κλίνες νοσοκομείου και νοσηλευτών ή νοσηλευτριών. Σαφώς αυτό δημιουργεί ένα πρόβλημα κοινωνικό. Αυτά τα άτομα θέλουν να φαίνονται στους φίλους τους ότι είναι φυσιολογικά. Εμείς αυτό προσπαθούμε να τους το τονίσουμε, ότι είσαστε φυσιολογικοί. Δηλαδή δεν θα θεωρήσεις ότι αν σου πει ο άλλος γιατί βύχεις, γιατί έχεις φλέμματα, ξέρω εγώ, ποιος ξέρει τι καπνίζεις. Πώς να τον κάνεις κοινωνό της νόσους, να του πεις ότι εγώ έχω ένα πρόβλημα υγείας το οποίο μου φέρνει βήχα και φλέμματα. Και όχι να απομονώνεσαι περισσότερο και να προσπαθείς να αντιμετωπίσεις την κοινωνία με απομονωτισμό. Αυτά είναι ψυχολογικά προβλήματα σοβαρά, τα οποία ακόμη δεν αντιμετωπίζονται σωστά στα νοσοκομεία. Ποιο είναι το προσδόκιμο ζωής τώρα στην Ελλάδα? Επειδή δεν είμαστε καταγεγραμμένοι, δεν υπάρχουν ακριβή στοιχεία. Αλλά όπως λέγεται με αυτά που έχουμε, ενώ στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι γύρω στα 40 έτη, στην Ελλάδα υπολογίζεται ότι είναι κάτω από το μισό. Δηλαδή 20 χρονών και κάτω. Εσύ πόσο χρόνο είσαι? Εγώ είμαι στα 30. Πας καλά δηλαδή? Τώρα έχω αρχίσει και βλέπω τα σκούρα. Δηλαδή? Το καλοκαίρι πολλές φορές χρειάζεται να είμαι το βράδυ στο οξυγόνο. Τα χανιάζω στη σκάλα, αλλά πλέον ούτε και το σκυλί που θα βγάλεις έξω κουράζεσαι. Εσένα τα πνευμόνια σου πώς είναι? Εγώ τώρα στην τελευταία σπυρομέτρηση ήμουν γύρω στο 35%. Αν πω ότι ένας φυσιολογικός άνθρωπος έχει 100%, ένας καπνιστής μπορεί να πέσει 80%, αλλά αν σταματήσει μπορεί να επανέλθει. Στον άνθρωπο με κυστική όσο πάει και πέφτει. Που στα 35, στα 30% είναι τα όρια.
Μετά θέλεις μεταμόσχευση. Μετά, αν όλα καλά και μπει σύντομα σε λίστα, μπορείς να κάνεις μια μεταμόσχευση που σου δίνει κάποια χρόνια ζωής. Το κάνεις? Μπορεί, δεν το ξέρω. Υπάρχει και το ηθικό μέρος που για κάποιο λόγο έχουν γίνει αυτά και δεν ξέρω αν θέλω να παρατείνω τη ζωή. Δηλαδή για κάποιο λόγο είχα αυτή την πάθηση και μπορώ να το δεχτώ και έτσι. Δεν έχω φτάσει στο τέλος, αλλά έχω δει ότι η ζωή είναι για μένα σίγουρα ένα πέρασμα. Στο Θεό πιστεύεις? Αυτό με ένα ερώτημα δεν μπορώ να το απαντήσω. Αν και ήμουνα σε θρήσκα οικογένεια, στην πρώτη επανάσταση, όπως σκεφτόμουν ότι άμα ήμουν στην Τουρκία πολύ πιθανό να ήμουν μουσουλμάνος, με το ίδιο σκεπτικό εδώ θα ήμουν χριστιανός. Οπότε τα ανέρεσα όλα και το άρχισα από την αρχή. Αν δεν κάνεις μεταμόσχευση, πόσο χρόνο έχεις ακόμα? Τίποτα δεν είναι σίγουρο, αλλά με αυτά που μου είπε και ο γιατρός μου, αν χάνω 2%-3% κάθε χρόνο, πάει μετά με μαθηματική ακρίβεια, πότε φτάνει το τέλος. Μπορεί να είναι και σε 5 χρόνια. Με μία λίμωξη μπορεί να είναι και τον επόμενο μήνα. Όλοι έχουμε ένα άγχος με τον χρόνο που φεύγει. Ένας άνθρωπος που είναι στα 50 και ξέρει ότι θα φύγει στα 80 έχει το αλφα άγχος. Ένας άνθρωπος που είναι στα 30 και ξέρει ότι θα ζήσει 5 χρόνια δεν έχει ένα πολλαπλάσιο άγχος. Αν το πάρεις έτσι, ναι, αλλά εγώ θα το ρωτήσω αλλιώς. Κάποιος που παθαίνει ένα ατύχημα και πεθαίνει αύριο, είχε προλάβει να αλλάξει κάτι από τη ζωή, θα άλλαζε? Σίγουρα θα άλλαζε κάποια πράγματα. Εγώ το παίρνω ότι έχω μια γνώση, άρα αυτή η γνώση μου δίνει μια σοφία και μια ορμότητα πώς θα χειριστώ την κάθε στιγμή. Μέρες παρέτησης υπάρχουν? Μέρες που γονατίζεις υπάρχουν, όταν βλέπεις ότι σου έχουν κοπεί κάποια πράγματα σωματικά. Δεν μπορείς να κάνεις επειδή σε έκοψε το σώμα σου, ενώ το πνεύμα σου ήθελε να τα κάνει. Πολλές φορές, επειδή κουράζομαι από την ανάσα, μπορεί να κοιμηθώ και στα σχεδιαστήρια της σχολής. Μπορεί να χάσω 2 ώρες από όλη αυτά που ήθελα να κάνω. Η δική μου ιστορία ξεκινάει από όταν γεννήθηκα, το ξέραν αμέσως οι γονείς μου. Είμαστε 2 αδέρφια που έχουμε την ίδια ασθένεια. Αυτό έχει και τα καλά του, γιατί συμπαραστέκει το ένα στον άλλον και καταλαβαίνει τι περνάει. Κορίτσι έχεις? Έχω σχέση μόνη μου βασικά τα τελευταία 10 χρόνια. Από τις αρχές της είχα πει τι έχω και το δέχτηκε πολύ καλά. Με έχει βοηθήσει αρκετά σε όλο αυτό. Υπάρχουν όμως παιδιά που δεν είναι το ίδιο τυχερά, ας το πούμε έτσι.
Θυμάμαι πάντως στο σχολείο ότι ήταν λίγο δύσκολα τα πράγματα. Υπάρχει ρατσισμός. Τα περισσότερα αγόρια, ξέρεις, αυτή η κόντρα που υπάρχει, ποιος είναι πιο δυνατός και αυτά. Πάντα υπήρχε κάτι τέτοιο στη ζωή μου. Η δική μου ελπίδα είναι ότι θα δει και για τη μετάλλαξη μου το μόνιμο, το οριστικό φάρμακο και ελπίζω να δει και για όλους βασικά, όχι μόνο για τη δικιά μου μετάλλαξη. Δηλαδή το πρωί νιώθεις λίγο πιο ψηλός από τους άλλους που είναι καμπουριασμένους στους δρόμους, Γιατί είσαι ελεύθερος και δεν είσαι εγκλωβισμένος σε μικρότητες. Τα βλέπεις λίγο σαν Θεός από πάνω. Από μακριά, από απόσταση. Οι άνθρωποι είναι σαν να ψάχνουν προβλήματα. Για πες. Ένα παράδειγμα ήταν όταν δούλευα στο μπαρ. Όλοι αγχώνονταν να κάνουν υψηλό ταμείο. Όλοι αγχώνονταν να κρατήσουν τη θέση τους. Εγώ δεν μπορούσα να πάρω λεφτά από τους φίλους μου, οπότε τους κέρναγα. Γιατί εμένα δεν με νοιάζει να κάνω μεγάλο ταμείο. Με νοιάζει να είμαι αληθινός και να μπορώ να προσφέρω στους φίλους μου. Ποιο πεζά σχέδια? Τώρα σχεδιάζουμε με τα παιδιά για Κούβα. Θα ήθελα να κάνω τη θεραπεία μου πριν για να είμαι έτοιμος να αντέξω εκεί. Τη Σάμπα να αντέξεις? Όχι, πιο πολύ τη ζέστη. Ζοριζόμαστε στη ζέστη. Αλλά αξίζει τον κόπο. Τι έχεις στερηθεί? Τι έχω στερηθεί? Την ελευθερία να μην βάζεις πρόγραμμα. Γιατί είναι όλα σε ένα πρόγραμμα. Πρέπει κάθε 3 μήνες να κάνεις τη θεραπεία σου. Πρέπει κάθε πρωί να κάνεις την άσκησή σου. Δεν υπάρχει να πας να κοιμηθείς ένα φίλο σου χωρίς να πάρεις τα φάρμακά σου μαζί. Δεν έχεις την ελευθερία να πας διακοπές και να μην ξέρεις πότε θα γυρίσεις. Είναι όλα σε ένα πρόγραμμα. Με τις γυναίκες τι κάνεις? Ευτυχώς αυτό δεν είχα περιορισμό. Ίσως το παράεκανα κιόλας αυτό το άγχος να ζήσω πολλές καταστάσεις. Έχει κάποια στιγμή όμως. Έλεγες πάντα ότι έχεις αυτή την αρρώστια? Δεν το έλεγα. Δεν χρειάζεται να το πω γιατί ήθελα να με θέλουν όπως είμαι. Και αν κάποια φορά το είχα πει, τους έβγαινε μητρικό ένστικτο να με φροντίζουν. Και εγώ δεν ήθελα να με λυπώνται να με φροντίζουν. Δεν ήθελες μανάδες? Δεν ήθελα γλύπηση και περιποίηση. Ήθελα δυναμισμό. Πάμε. Εγώ είμαι 27 χρονών και έχω κάνει 24 χειρουργία. Κάθε φορά που μπαίνω μέσα για νοσηλεία, στο νοσοκομείο, κάποιος φεύγει. Οι αληθινοί πρωταγωνιστές είναι αυτοί που είναι μέσα στα νοσοκομεία, όχι εγώ. Εγώ μπορεί να ανεβαίνω μια πλαγιά, να τερματίζω ένα μαραθώνιο. Αυτό δεν είναι τίποτα. Ακόμα και ένας πρωταθλητής δεν θα μπορούσε να αντέξει να μείνει 7 μήνες μέσα σε ένα δωμάτιο και να κάνει ενδοφλέβεια, θεραπεία με σκληρές αντιβιώσεις, να σηκώνεται 5 βήματα και να παίρνει οξυγόνο. Πολλά παιδιά κλείνονται στον εαυτό τους. Υπάρχει και το θέμα του κόμπλεξ. Αλλά δεν το δέχομαι. Αν δεν αποδεχτείς κάτι, δεν μπορείς να το αντιμετωπίσεις. Κοροϊδεύεις τον ίδιο στον εαυτό. Δεν φταίς εσύ που γεννήθηκες με κιστική νόση. Το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι να το αποδεχτείς και να το αντιμετωπίσεις, να είσαι δυνατός. Δεν είναι κάτι εύκολο. Και σε αυτό δεν βοηθάει και η πολιτεία. Και δεν είναι μόνο η πολιτεία. Και ο κόσμος, και οι άνθρωποι, όλοι. Πηγαίνεις μία βόλτα, περπατάς, κάνεις. Με το που βήξεις, γυρνάνε τα βλέμματα πάνω σου. Νομίζουν ότι είσαι. Δεν ξέρω κι εγώ. Και να είσαι, και τι έγινε. Γιατί να γυρνάς το βλέμμα? Εσύ γιατί κάθεσαι σε ένα κρεβάτι να κλαις? Σωστό αυτό. Αλλά είμαι πεισματάρης και εγωιστής. Όχι, δεν θέλω να κάτσω σε ένα κρεβάτι να πεθάνω. Δεν θέλω να κάθομαι σε μια καρέκλα. Θα παλέψω.
Έχω πει ότι θέλω να κάνω πολλά πράγματα ακόμα στη ζωή μου. Και θα τα κάνω. Όσα προλάβω, όσα μπορώ. Για πες μερικά. Θέλω να τρέξω τον ευχίδιο άθλο. Θέλω να τρέξω το Παρανέστη. Θέλω να ανέβω την κορυφή Λένιν, 7.000 υψόμετρο. Υπάρχουν παιδιά τα οποία δεν θέλουν να βοηθήσουν τον εαυτό τους. Δεν θέλουν. Φέτος το Φεβρουάριο στην Αμερική κυκλοφόρησε ένα καινούριο φάρμακο, το οποίο είναι για τη ριζική θεραπεία της συνοικιστικής. Της ριζικής θεραπείας όμως για μία μετάλλαξη της συνοικιστικής. Οι δε μεταλλάξεις της συνοικιστικής είναι περίπου 1900. Δεν με τρομάζει. Δεν με φοβίζει ο θάνατος. Όχι, δεν με φοβίζει. Τον αντιμετωπίζω. Γεια σου, Ηλία. Γεια χαρά. Τα πολιτικά σε απασχολούν, αυτά που ζούμε τώρα, η κρίση? Δεν αγχώνομαι με αυτά. Και ίσα ίσα θα έπρεπε ο καθένας να μην εγκλωβίζεται στην καθημερινότητα. Και όπως εγώ μπορώ να προσφέρω μέσα από το σύλλογο, ο καθένας μπορεί να προσθέσει το πετραδάκι του στο δικό του κομμάτι. Και έτσι να πάμε μπροστά. Στο σπίτι πώς είναι τα πράγματα? Στο σπίτι ας είναι καλά η μαμά, κρατάει τις πλάτες για να μπορώ να παίζω επίσης ώρες στη μάχη καθημερινά. Ο αδερφός? Ο αδερφός είναι 20 χρονών, το παλεύει, όχι με τόση θέληση όσο θα μπορούσε να το κάνει. Υπάρχει ζωή μετά θάνατο? Γιατί μόνο για αυτό το λίγο ήρθαμε. Σίγουρα θα υπάρχει κάτι. Σίγουρα τίποτα δεν είναι τυχαίο. Είναι όλα έχουν παιχτεί στο δευτερόλεπτο. Είναι όλα με σοφία. Άρα σίγουρα κάτι υπάρχει μετά. Θα γραφτεί ότι είμαι ηθοποιός. Μπορεί αύριο ο Μαρμαρινός να έρθει και να με καλέσει. Το άκουσες αυτό? Όχι, Θεέ μου. Όντως. Ελπίζω για πλάκα μετά, έτσι. Δεν φοβήθηκα ποτέ μου. Πάντα ήμουν αισιόδοξος. Στη δική μας ασθενεία το βασικότερο είναι να μην το βάλεις κάτω. Να μην παραιτηθείς από αυτό που λένε ζωή. Αν ξέραμε με τη γυναίκα μου όταν ήταν έγκυος ότι τα παιδιά μας έχουν κυστική ίνωση, με την πληροφόρηση που είχαμε τότε, πιθανόν θα τα είχαμε, το πιθανότερο είναι ότι θα είχαμε διακόψει την εγκυμοσύνη. Με τη γνώση που έχω σήμερα, επειδή θεωρώ ότι τα άτομα με κυστική ίνωση έχουν μια καλή πιθανότητα να ζήσουν μια φυσιολογική ζωή, με την πρόοδο βέβαια των ιατρικών ανακαλύψεων, δεν το συζητάω ότι θα τα κράταγα. Πότε αρχίσαμε να παίρνουμε στα σοβαρά την νόσο στην Ελλάδα? Νομίζω δεν ξέρω αν την έχουν πάρει στα σοβαρά ακόμη. Η κρίση αν σας αγχώνει εσάς 5 φορές, σε εμάς μας αγχώνει 10 και εμείς πω και 15. Όσο αφορά τα φάρμακα, αυτό που ακούμε καθημερινά, ότι για παράδειγμα ο ΕΟΠΗ δεν έχει πίστοση από τους φαρμακευτικούς συλλόγους, στην περίπτωση των ασθενών με κυστική ίνωση δεν είναι τόσο απλό όσο να πεις ότι θα το πληρώσω από την τσέπη μου και θα το πάρω το φάρμακο. Για παράδειγμα, πήγα προχθές να γράψω μία συνταγή
για ένα συγκεκριμένο φάρμακο για τον αναπνευστικό, το οποίο κάνει 1.200 ευρώ το μήνα το φάρμακο αυτό. Και μου είπαν ότι για να τη γράψει τη συνταγή θα βγει άκυρη σε μια εβδομάδα γιατί δεν μπορεί να εκτελεστεί. Αυτό που έχω να πω τελείως αυθόρμητα είναι ότι αν έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο να μην μπορεί το κράτος να πληρώσει αυτό το φάρμακο, τότε πρακτικά έχουμε χρεοκοπήσει και δεν το ξέρουμε. Το να μην έχει ο ασθενής την κατάλληλη φροντίδα, είτε λαμβάνοντας το φάρμακό του, είτε να μην μπορεί να έχει τη σωστή παρακολούθηση από γιατρό, σημαίνει ότι του κόβονται μέρες ζωής. Και όλος αυτός ο ντόρος που γίνεται για τα φάρμακα αγχώνει πάρα πολύ τα παιδιά, γιατί τα φάρμακα για μας είναι ζωή. Δεν μπορεί να λεγόμαστε λοιπόν προοδευμένη ευρωπαϊκή χώρα και τα προσδόκιμα επιβίωσής μας, αν και δεν υπάρχουν ακριβείς στατιστικές, να εκτιμάται ότι είναι, ξέρω εγώ, στο μισό της Ευρώπης. Μπορεί λοιπόν να βγάλει κανείς συμπεράσματα από τον τρόπο που αντιμετωπίζει το κράτος και η κοινωνία μια αρρώστια? Ίσως και να μπορεί. Αυτό που σίγουρα πρέπει να κάνουμε είναι να μάθουμε από την ιστορία αυτών των παιδιών. Να ακολουθήσουμε το παράδειγμά τους για όλα αυτά τα μικρά που μας ταλαιπωρούν. Μικρά, αν σκεφτείς ότι αυτά αντιμετωπίζουν την πιο θανατηφόρα κληρονομική νόσο της λευκής φυλής. Η ζωή δεν θέλει να σκύβεις το κεφάλι. Και η παραίτηση είναι πάντα ο δρόμος για να φέρεις πιο κοντά αυτά που θέλεις να αποφύγεις. Καλό σας ξημέρωμα. Τι σκεφτόσου το βράδυ να μας πεις? Δεν ξέρω, οι αγωνίες που συμβαίνουν, ρε παιδί μου, αυτό. Και όμως είμαι εδώ και υπάρχω και αυτό θέλω να δείξω. Τα καταφέρνω γαμώ, την τρέλα μου. Αυτό. Και αυτό ίσως να με έχει κάνει και δυνατή. Άρα κάθε πρωί που ξυπνάς είσαι ευτυχής, Μπορείς να το πεις και έτσι. Πιο ευτυχής όμως είμαι το βράδυ, ότι κατάφερα στη μία μέρα που είχα ακόμα, κατάφερα να κάνω άλλα τόσα πράγματα. Δηλαδή είμαι ευτυχισμένος όταν έχω αξιοποιήσει τη μέρα μου 100%. Δεν έχω χάσει δευτερόλεπτο. Δηλαδή το άγχος βγαίνει, υπάρχει το άγχος που σε σταματάει και υπάρχει το άγχος που σε κάνει να δημιουργείς. Η ζωή είναι ωραία. Με ποιότητα. Ποσότητα δεν μας ενδιαφέρει. Αύριο δεν ξέρουμε αν θα ζούμε. Μέχρι αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα, τουλάχιστον να έχουμε περάσει καλά. Είμαι πολύ αισιόδοξη, σε ένα τόσο σοβαρό πρόβλημα.